Τι ψάρι είναι αυτό? Λιβάδι. Και το βάρος του μέχρι πόσο μπορεί να φτάσει? Μέχρι 25-30 γυρνά. Αλλά όχι τόσο. Γενικότερα το μέσο όρο είναι γύρω στα... Ξεκινάει από 1 κιλό μέχρι 15. Είναι πεταλούδα έτσι. Δεν μεγαλώνει μεγαλύτερο. Μεγαλύτερο μαγείρεψη δεν έχει. Καθόλου καλό. Αυτό τι ψάρι είναι? Ηλιόψαρο το λένε. Μεταφέρθηκε στη λίμνη. Αλλά είναι... έχει πάρα πολύ... Δεν έχει αγκάθι, είναι ωραίο νόστιμο, αλλά τα αγκάθια του είναι τσατρυπάνε, σαν το πυράγχας είναι. Τρώγεται? Το έχουμε φάει εμείς. Τρώγεται, αλλά δεν μπορεί να το καθαρίσει εύκολα. Δεν είναι μόνο, έτσι μου θεωρείται. Αν δεν έχει φύγει. Για πόσα κιλά το υπολογίζεις αυτό? 3. Όχι, το υπολογίζω 3. Μιχάλη, δεν κάθε χρόνο. Θα το δείρω. Το κεφαλόπλατη και εδώ. Πιάσαμε και ένα διαφορετικό ψάρι.
όταν το παίρνεις και το ψήνεις ή το τηγάνι, ιδιαίτερα στο τηγάνι, στραβώνει. Έχει διάφορες μορφές και σχήματα. Γιατί είναι ζωντανό το κρέας και αντιδρά. Ενώ το παλιό όπως το βάζεις, έτσι αντιδρά. Ονομάζομαι Κώστας Παρασκευόπουλος και βρισκόμαστε στο νησί του Αγίου Χιλίου. Η μικρή πρέσπα έχει δημιουργηθεί μετέπειτα. Υπήρχε η μεγάλη πρέσπα. Εδώ υπάρχει ένας μύθος που λέγεται ότι ξέχασαν να κλείσουν τις βρύσες από ένα σημείο που πήγαζε το νερό και με αποτέλεσμα να πλημμυρίσει η λίμνη. Αυτό ναι μεν υπάρχει σαν μύθος, αλλά είναι πραγματικότητα, γιατί μέσα στο βάθος της λίμνης βρίσκουμε αρκετά αρχαία αντικείμενα, τα οποία είναι ελελιστικών χρόνων, που σημαίνει ότι πραγματικά υπήρχε μια λίμνη. Επίσης έχει βρεθεί και μια πέτρα κυβική 1x1, η οποία έχει μια επιγραφή πάνω σε αυτήν την πέτρα, που έχει σπάσει ένα κομμάτι και συμπληρώσουν το πρώτο γράμμα με λάμδα. Λέει «Λυκαίων η πολιτεία Ιούλιου Κρίσπου, αρχιερή και ευεργέτη του νομού τούτου», που σημαίνει ότι η πόλη πρέπει να ονομάζεται Λύκα. Έχουμε 17 είδη ψάρια, από τα οποία το 30% είναι εμπορεύσιμα, τα άλλα όχι πως δεν τρώγονται, απλώς δεν υπάρχει ζήτηση. Η ποιότητα είναι φοβερή, στις λίμνες δεν χύνονται τίποτα απόβλητα, με αποτέλεσμα να βρίσκουμε σε καλή φυσιολογική κατάσταση τα νερά της λίμνης. Το κυριότερο είδος, αυτό που εμπορευόμαστε και είναι μεγαλύτερης αξίας, είναι το γρυβάδι ή διαφορετικά κυπρίνος, το οποίο πρέπει να έχει μεταφερθεί από τους Ρωμαίους τα χρόνια στην εποχή εκείνη. Έχει φοβερή ποιότητα, έχει πάρα πολλά λιπαρά σε σχέση με άλλες λίμνες και είναι περιζήτητο και στην ελληνική αγορά, αλλά γενικότερα και στο εξωτερικό. Πέρα από αυτό υπάρχουν άλλα 2-3 είδη, η πεταλούδα, το τσιρόνι, ένα μικρό ψαράκι, τα οποία έχουν χαμηλή αξία, αλλά είναι φοβερά, είναι νόστιμα. Λοιπόν, αυτά είναι στην τοπική αγορά, κυρίως εδώ πέρα, Καστοριά, Φλόρινα, τα διοχετεύουμε, και αυτά που παραμένουν και τα ψάχνουν στο εξωτερικό είναι στη Ρουμανία, τα οποία σε καθημερινή βάση ό,τι περισσεύει το μαζεύουν. Έχει πιαστεί το γρυβάδι, το μεγαλύτερο ψάρι που έχει πιαστεί είναι 32 κιλά, αλλά έχουμε πιάσει και ένα άλλο είδος ψάρι, αμούρ, το οποίο εμφανίστηκε μετέπειτα, το οποίο το κεφάλι ζύγιζε 5 κιλά. Είχε 35 κιλά το ψάρι, 5 κιλά ζύγιζε το κεφάλι. Δεν έχει τόσο μεγάλη αξία, αλλά το γρυβάδι είναι φοβερό. Κάθε εποχή έχει το δικό της κομμάτι της αλίας. Κάποια ψάρια πιάνονται το χειμώνα περισσότερα, κάποια όλο το καλοκαίρι. Εξαρτάται από το τι θέλεις να ψαρέψεις. Το χειμώνα πιάνουμε πάρα πολλές πεταλούδες. Μπορεί σε μια ψαριά να βγάλεις 200-300 κιλά, 400 κιλά. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο τα γρυβάδια. Τα γρυβάδια αυτή την εποχή, προτού ακόμα πάνε να κρυφτούν τα ψάρια, γιατί το χειμώνα μαζεύονται κοπαδιαστά και φωλιάζουν, και μετά την άνοιξη που σηκώνει το ψάρι και θέλει να πάει να γεννήσει στις ακτές, τότε υπάρχει κίνηση μεταξύ στεριάς και στις καλαμιές μέσα. Έχει καλυτερέψει ο τρόπος ψαρέματος, έχουμε καλύτερα δίχτυα, παλιότερα δεν δούλευαν με δίχτυα και δούλευαν με διαφορετικό τρόπο ψαρέματος, με κότσες, φράζαν τα καλάμια, τρομάζαν τα ψάρια κτλ. Τώρα υπάρχουν τα δίχτυα, έχει μειωθεί ο πληθυσμός. Παλιότερα υπήρχαν γόνοι που ρίχναμε στη μικρή πρέσπα ψαράκια μικρά, αλλά μετά το πρόβλημα που δημιουργήθηκε με τα ξένα είδη που μεταφέρθηκαν από αυτή τη διαδικασία απογορεύτηκε, και τώρα υπάρχει μια διαδικασία να δούμε πώς μπορούμε να εμπλουτίσουμε τη λίμνη. Δεν ασχολούνται πολύ, εγώ πιστεύω ένα 10% θα έλεγα δεν είναι από όλους τους κατοίκους της Προσφών. Κάτι άλλο θα μπορούσε κάλλιστα να δημιουργηθεί για αυτά τα ψάρια που δεν είναι περιζήτητα, θα μπορούσε να δημιουργηθεί ένα τύπος επεξεργασίας, ένα μικρό εργοστάσιο, όπως θέλετε πείτε το, που θα μπορούσε να βγουν τροφές για τις γάτες, οτιδήποτε, στο δευτερογενή παράγοντα. Αλλά πρέπει να υπάρχει βούληση και θέληση.